θα σας δείξουμε πώς με τη βοήθεια του διαδραστικού πίνακα και ενός προγράμματος πλοήγησης μπορούμε να ανακτάμε το ψηφιακό βιβλίο του σχολικό ή δικές μας σημειώσεις, να σημειώνουμε πάνω σε αυτές και άμα θέλουμε να το αποθηκεύουμε ή να το προσπερνάμε. Για ταχύτητα και ευκολία έχω αποθηκεύσει σε σελιδοδείκτες τις σημειώσεις μου, τις οποίες τις έχω ανεβάσει στην ηλεκτρονική τάξη, στο e-class ή το ψηφιακό βιβλίο. Πρώτα ανοίγω ένα κομμάτι από την ηλεκτρονική τάξη. Φροντίζω να το έχω ανοιχτό, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να βάζω κωδικό την ώρα του μαθήματος. Πατάω την κατάλληλη σελίδα, ανοίγω το αρχείο που με ενδιαφέρει, το κάνω μεγιστοποίηση, σημειώνω πάνω σε αυτό, με συγχωρείτε, για να σημειώσω πάνω σε αυτό πρέπει να πατήσω το πέμπτο κουμπάκι το τέταρτο κουμπάκι από αριστερά του διαδραστικού πίνακα. Τώρα μπορώ πλέον να σημειώνω. Τώρα μπορώ πλέον να σημειώνω. Επομένως δείχνω τις απαντήσεις πάνω στα παιδιά. Δείχνω τις απαντήσεις για τα παιδιά πάνω στο αρχείο το δικό μου, το οποίο το έχω φωτοτυπία στα παιδιά στα χέρια τους και άμα θέλω το αποθηκεύω ως αποτυπωμένη εικόνα για χρήση αμέσως μετά. Άμα δεν θέλω, πατάω κλείσιμο και συνεχίζω. Αν γράψω κάτι εδώ, πρέπει να ξαναπατήσω το κουμπί, να γράψω αυτό που θέλω και να πατήσω κλείσιμο. Εδώ επιλέγω να γίνει αποθήκευση ή να γίνει αποθήκευση. Θέλω όμως να σας δείξω κάτι άλλο. Πατάω άκυρο. Μπορώ, κάνοντας αυτό εδώ, πατώντας με δύναμη δηλαδή την γραφίδα πάνω στον πίνακα, πατάω αυτό το κουμπί, οπότε μπορώ να επιλέξω συγκεκριμένες εικόνες. Με συγχωρείτε, αυτό δεν γίνεται εδώ, γίνεται μόνο στο πίνακα. Θα το κάνω μετά. Μπορώ να στείλω φωτογραφία βέβαια. Τώρα δεν μας αφορά αυτό ιδιαίτερα. Λοιπόν, τέλειωσε αυτό το στάδιο, κλείνω. Ζητάω να μην γίνει αποθήκευση, γιατί δεν με ενδιαφέρει. Και επιστρέφω.